Αυτό που σε πνίγει τις νύχτες, αυτό που σε κρατάει ξάγρυπνο, είναι οι ανίποτες λέξεις σου που παραπονιούνται. Όλες εκείνες που κατέπνιξες, θυμάσαι, που είπες «έλα μωρέ, δεν πειράζει». Ή ακόμα χειρότερα, που σε κατηγόρησες για λάθος ερμηνείες και συναισθήματα. Όλες αυτές οι λέξεις σου ζητούν δικαίωση, όπως και τα συναισθήματά σου. Και μη γελιέσαι, δεν θα περάσουν με το χρόνο. Βλέπεις, οι ανίποτες λέξεις και τα παραμελημένα συναισθήματα μάθανε να είναι πεισματάρικα και δεν υποχωρούν μέχρι να βρουν το φως που τους αρμόζει. Οπότε αύριο πρωί μάζεψε τα κουράγια σου και ξεκίνα. Εσύ δώσε τους φωνή και εκείνα θα σου χαρίσουν οξυγόνο. Εσύ τι κλειδαμπάρωσες μες στην ψυχούλα σου? Είμαι εδώ για να σ' ακούσω.